Doctors Live, πάντα μαζί σας, αλλά να θυμάστε πάντα να περνάτε καλά. Γιατί καλή ζωή, κακή διαθήκη, όπως λένε οι αρχαίοι. Λοιπόν, πάμε να καλωσορίσουμε την ιατρική μας ομάδα. Να ξεκινήσουμε με τον διδάκτορα πλαστικής χειρουργικής, τον κύριο Μπουκουβάλα. Τι κάνετε? Πολύ καλά, εσείς πώς είστε? Σας καλωσορίζω στην εκπομπή Doctors Live. Και εγώ χαίρομαι που είμαι κοντά σας. Να καλωσορίσουμε την κυρία Ιωαννίδου Μουζάκα, η οποία είναι μαστολόγος, γυναικολόγος και χειρουργός. Τι κάνετε, κυρία Μουζάκα? Καλώς σας βρήκαμε και είναι πολύ ευχάριστο να είμαστε μαζί. Βεβαίως. Και καθηγήτρια πανεπιστημίου, να πω, μην τα ξεχάσουμε όλους τους τίτλους σας, γιατί είναι αξιόλογη, κυρία Μουζάκα. Να είστε καλά. Να καλωσορίσουμε τον ορθοπαιδικό χειρουργό μας, τον κύριο Βερναρδάκη. Τι κάνετε? Πολύ καλά, εσείς, χαίρομαι που είμαι μαζί σας. Καλωσορίσατε στην εκπομπή Doctors Live. Να καλωσορίσουμε τον καθηγητή μας, τον οτορινολαριγκολόγος. Μην βάζεις και άλλους τίτλους. Μην βάλουμε πολλούς τίτλους, βέβαια. Σε παρακαλώ πάρα πολύ και όχι τίποτα άλλο, είναι μερικοί από αυτούς που τους αντέχεις κιόλας. Έτσι. Έχουν πολύ βάρος. Κάθε τίτλος υπάρχει και υπευθυνότητα απέναντι στον τίτλο, έτσι δεν είναι, κύριε Κανέλη? Και να καλωσορίσουμε. Ο χειρουργός οτορινολαριγκολόγος είναι μια χαρά πάντως. Έτσι, μια χαρά. Πάντως, οτορινολαριγκολόγο το έχω μάθει. Έτσι. Και το έχω μάθει μια χαρά. Να καλωσορίσουμε και τον ορθοπαιδικό χειρουργό μας, τον κύριο Ιγνατιάδη. Τι κάνετε, κύριε Ιγνατιάδη? Καλά, ευχαριστώ. Καλωσορίσατε στο Doctors Live. Καλώς σας βρήκαμε. Σήμερα λοιπόν θα μιλήσουμε για τις καλοήθειες παθήσεις του μαστού, γιατί και αυτές θέλουν φροντίδα. Έτσι δεν είναι, κυρία Μουζάκα? Βεβαίως. Θέλετε να μας πείτε ποιες είναι αυτές? Βεβαίως, να τις πούμε για να τις βάλουμε έτσι σε μερικές ομάδες μέσα για να μπορούμε να συνεννοηθούμε. Λοιπόν, μία ομάδα είναι οι απότοκες θυλασμού, άλλη ομάδα είναι οι φλεγμονές, άλλη ομάδα είναι οι παθολογικές εκκρίσεις, οι συγγενείς ανομαλίες του μαστού, οι καλοήθεις όγκοι, η ομάδα της μαστοδυνίας και άλλη μια τελευταία ομάδα στην οποία μέσα βάζουμε διάφορες παθήσεις και μπορούμε να τα δούμε όλα ένα-ένα αναλυτικά. Ωραία, θέλετε να μας πείτε λιγάκι για τις απότοκες θυλασμού? Στις απότοκες θυλασμού συμπεριλαμβάνουμε τα γεγονότα και τις παθήσεις που γίνονται κατά τη διάρκεια του θυλασμού, όπως είναι οι ραγάδες, οι εξελκώσεις της θυλής, η μαστίτιδα, το απόστημα στο μαστό εάν δεν προσέξουμε τη μαστίτιδα και τη γαλακτοκύλη. Κύριε Ιγνατιάδη, έχετε κάποια ερώτηση? Κυρία Μουζάκα, πέστε μας, τι είναι η γαλακτοκύλη? Η γαλακτοκύλη είναι μία κίστη του μαστού, αλλά στην περίπτωση αυτή έχει πληρωθεί, έχει γεμίσει με γάλα. Εμείς ψηλαφούμε ένα ογκίδιο στο μαστό, κλειδάζει το ογκίδιο, άμα το παρακεντήσουμε θα βγάλουμε γάλα, οπότε είναι μία κίστη γεμάτη με γάλα. Είναι δηλαδή μία κίστη. Μία κίστη της περίοδου του θυλασμού. Θεωρείται παθολογική κίστη? Παθολογική είναι με την άποψη ότι κανονικά το γάλα δεν πρέπει να σχηματίσει μία κίστη, το γάλα κανονικά πρέπει να εκρεύσει από την θυλή. Αν κάπου γίνει μία διάταση του πόρου, εάν υπάρξει μία στάση στην εκροή του γάλακτος, τότε μπορεί να σχηματιστεί η γαλακτοκύλη. Δηλαδή θεωρείται μία πάθηση? Όχι, δεν είναι πάθηση, είναι ένα σύμπτωμα. Ένα σύμπτωμα. Καλή ερώτηση, κύριε Ιγνατιάδη, γιατί η αλήθεια είναι ακούμε κάποιες λέξεις, δεν ξέρουμε. Αν δεν είναι ασθενής ο άλλος, δεν ξέρει ακριβώς τι μπορεί να είναι. Ακόμα και εμείς. Κύριε Μουζάκα, θέλετε να μας αναλύσετε λίγο τις φλεγμονές του μαστού? Και αυτό είναι καλή ερώτηση. Στις φλεγμονές του μαστού συμπεριλαμβάνονται αυτά που είπα και προηγουμένως, οι μαστίτιδες, δηλαδή η οξεία μαστίτιδα, αν γίνει μια φορά ξαφνικά, η χρόνια ή υποξία μαστίτιδα, το απόστημα, και στη φωτογραφία βλέπουμε ένα παραμελημένο απόστημα, διότι αν δεν το αντιμετωπίσουμε το απόστημα, τότε θα κοιτάξει το πίον να βρει διέξοδο προς το δέρμα και θα κάνει την εξέλκωση για να μπορέσει να αποβάλει το πίο. Και ειδικές φλεγμονές που είναι η σύφυλλης, η φυματίωση και η λέπρα, που αν έχουν εντόπιση στο μαστό έχουμε διάφορα ευρήματα, άρα η ομάδα των ειδικών φλεγμονών. Κύριε Βερναρδάκη, σας βλέπω έτοιμο να ρωτήσετε κάτι. Εγώ ήξερα ότι το έξεμα είναι κυρίως δερματολογική πάθηση, τώρα ακούμε και για έξεμα στο μαστό. Υπάρχει έξεμα στο μαστό και νομίζω και εκεί έχω κάποιες διαφάνειες. Όταν λέμε, εδώ είναι, η επάνω αριστερά είναι έξεμα του μαστού. Πρέπει να γίνει όμως διαφορική διάγνωση από την κάτω που είναι η νόσος του Παζέ, και αν είναι μόνο έξεμα, σε συνεργασία με το δερματολόγο και με τις αντίστοιχες αλυφές και κρεμούλες, για μία θεραπεία 1-2 μηνών μπορεί η γυναίκα να θεραπευτεί. Σε αντίθεση με την νόσο του Παζέ, που αυτή θέλει ογκολογική αντιμετώπιση, γιατί είναι ένας καρκίνος της θυλής με εκδήλωση στη θυλή. Συνειδητοποιώ ότι
οι γυναίκες που φοβούνται όταν βλέπουν έκριμα του μαστού ότι μπορεί να έχουν μια κακοήθεια, υπάρχει και μια άλλη σωρία νόσων, καλοήθων από ό,τι καταλαβαίνω, με έκριμα από το μαστό. Ακριβώς, το καρκίνος είναι μία μόνο πάθηση η οποία μπορεί να κάνει έκριμα στο μαστό. Υπάρχουν όμως πολλές άλλες παθήσεις που μπορούν να κάνουν αμφωτερόπλευρο έκριμα και από πολλούς σπόρους. Δηλαδή η νοικιστική μαστοπάθεια, η πλασματοκυταρική μαστίτιδα, διάφοροι ορμονικοί παράγοντες και εδώ στη διαφάνεια βλέπουμε στην επάνω δεξιά πώς ελέγχουμε αν βγάζει από τη θηλή έκριμα ο μαστός και στην κάτω ελέγχουμε την ελαστικότητα της θηλής, αν η θηλή είναι ελαστική και μπορεί να μετακινηθεί και δεν είναι καθυλωμένη. Στην περίπτωση λοιπόν του αμφωτερόπλευρου και από πολλούς σπόρους εκρήματος, συνήθως η αιτία είναι ορμονική ή καλοήθης παθήσεως του μαστού. Σας ανέφερα την νοικιστική μαστοπάθεια, την πλασματοκυταρική μαστίτιδα. Εάν όμως έχουμε ένα έκριμα από ένα μονοπόρο, όπως είναι εδώ στη διαφάνεια και μπορείτε να το δείτε, ένα διαυγές έκριμα, από ένα μονοπόρο, από ένα μαστό, είναι ορώδες ή οροαιματηρό, τότε μπορεί στις καλοήθεις παθήσεις να αντιστοιχεί σε θύλωμα του μαστού, σε ενδοπορικό θύλωμα. Μπορεί όμως το ίδιο έκριμα να αντιστοιχεί και σε ενδοπορικό καρκίνο. Οπότε θέλει και εκεί τη διαφορική διάγνωση και με την κυταρολογική εξέταση και με τη γαλακτογραφία και με την εξαίρεση του πόρου και την ιστολογική εξέταση. Θέλετε να μας πείτε λίγο για άλλες συγγενείς ανομαλίες στο μαστό, κυρία Μουζάκα? Όταν λέμε συγγενείς ανομαλίες στο μαστό, εννοούμε ότι η πάθηση αυτή έχει προδιαγραφεί από τη γέννηση. Δηλαδή είναι η απλασία, η αγενεσία, στη διαφάνεια βλέπετε μία ετερόπλευρη απλασία του μαστού. Καμιά φορά μπορεί να το μπερδέψουμε το θέμα και να είναι μία παροδική απλασία, δηλαδή να ξεκινήσει να διονγκώνεται ο ένας ο μαστός στην ύβη και να καθυστερήσει ο άλλος ο μαστός. Εάν δεν έχουν περάσει 2 χρόνια από την πρωτοεμφάνιση του ενός μαστού, δεν μπορούμε να προδικάσουμε ότι είναι απλασία του άλλου του μαστού, γιατί κάλλιστα σε 6 μήνες, σε 1 χρόνο μπορεί να διονγκωθεί ο μαστός και να ακολουθήσει το ίδιο μέγεθος. Υπάρχει η ανισομαστία, δηλαδή όταν ο ένας ο μαστός είναι τελείως μικρότερος ή τελείως μεγαλύτερος από τον άλλο και στην αριστερή διαφάνεια βλέπετε σε μία νεαρή γυναίκα, ενώ στη δεξιά βλέπετε μετά από έναν τοκετό, βλέπετε πως οι θηλές είναι και χρωσμένες βαθιά από το χρώμα που παίρνει στην εγκυμοσύνη η θηλή και η άλλο στο μαστό. Αυτές όλες αντιμετωπίζονται με μία συνεργασία με πλαστικό χειρουργό και έχουμε και τη λεγόμενη γίγαντομαστία, όταν το μέγεθος του μαστού είναι υπερβολικό. Και σε αυτή την περίπτωση δεν είναι ανάγκη η γυναίκα να είναι υπέρβαρη ή παχύσαρκη. Βλέπετε στη διαφάνεια ότι είναι μία αδύνατη συγκεκριμένα γυναίκα και αν μεν αυτή η μαστή είναι έτσι πριν την εγκυμοσύνη, κατά τη διάρκεια της εγκυμοσύνης θα έχουμε σημαντικό πρόβλημα, διότι η γυναίκα δεν θα μπορεί να σηκώσει το βάρος των μαστών. Διότι ξέρετε ότι οι μαστοί στην εγκυμοσύνη διονγκώνονται και υπερτρέφονται για να αντιμετωπίσουν το θέμα του θυλασμού. Αν λοιπόν σε αυτούς τους μαστούς κάνετε και μια εγκυμοσύνη, το αποτέλεσμα δεν θα είναι ευχάριστο και σε αυτές τις περιπτώσεις πάλι γίνεται η συνεργασία με τον πλαστικό χειρουργό. Εσείς δηλαδή κάνετε το εσωτερικό κομμάτι. Όχι. Εμείς κάνουμε βασικά τη διάγνωση. Παραπέμπονται. Όχι, συνεργαζόμαστε. Είμαστε ομάδα. Δεν το παραπέμπουμε, είμαστε ομάδα. Στην ομάδα του μαστού υπάρχει και πλαστικός. Εμείς κάνουμε τη διάγνωση βασικά ότι δεν υπάρχει κακοήθεια μέσα σε αυτό το μαστό πριν την επέμβαση. Και παρευρίσκεσαι στο χειρουργείο. Ναι, μαζί το χειρουργούμε. Δηλαδή βοηθάμε τον πλαστικό, απλώς είμαστε κι εμείς. Και η χειρότερη από αυτές τις περιπτώσεις που έχω δει της μεγαλομαστίας ήταν ακριβώς όταν έκανα την εξειδίκευσή μου στο Στρασβούργο, που είχε έρθει μια γυναίκα στον 7ο μήνα με 7 κιλά τον κάθε μαστό. Μάλιστα. Και υποβλήθηκε σε αμφωτερόπλευρη μαστεκτομή. Δεν είχαμε περιθώριο, ήταν συγκυμωσή να κάνει ημιωτική.
Έκανα φωτερόπλευρη μαστεκτομή γιατί δεν μπορούσε να αναπνεύσει η γυναίκα. Είχε τέτοιο βάρος. Οπότε πρέπει να καμιά γίνει φορά άμεσα. είναι... Γιατί εμείς έτσι όπως βλέπουμε τις φωτογραφίες φαίνεται κάτι που δεν είναι άμεσο. Ενώ υπάρχουν ανάγκες. Όχι, αυτό που βλέπετε δεν είναι Ακριβώς. άμεσο, ασφαλώς, όπως το λέτε. Δεν είναι Ακριβώς. άμεσο γιατί είναι γυναίκα. Αλλά εκτός υπάρχουν μερικά εγκυμοσύνης. περιστατικά, τα οποία παραδείγματος χάρη θέλουν, όπως ναι. τώρα, αυτό Καλά. που είπατε εσείς, που πρέπει να γίνει κάτι άμεσο. Όταν λέει μαστεκτομή, προφανώς εννοεί την ελαφρώς παλιότερη και ακροτηριαστική τεχνική, όπου μειωνόταν πολύ ο μαστός, έμενε μαστός και απλά παίρνανε τη θηλή και τη βάζανε. Όχι. σαν Τότε μόρφευμα. αυτή έκανε απλή μαστεκτομία κακώς. φωτερόπλευρα. Ναι, αυτό ήταν όμως το ταχύτερο που μπορούσαν να κάνουν σε μια εγκυμονούσα που είχε και πρόβλημα δυσπνοής. Έχουν αλλάξει. Ναι, Εντάξει. και αυτό μιλάμε βέβαια για πολλά χρόνια πίσω. Βέβαια, Έτσι. βέβαια. Δεν είναι η σημερινή τακτική. Τώρα ο κύριος Μπουκουβάλας έχει και νέες Ναι, βέβαια, τεχνικές. σίγουρα. Όχι, οι Όχι, τεχνικές γενικότερα αλλάζουν, έχουν δεν είναι και το αλλάξει, θέμα βέβαια. μας. Ναι. Αλλά θα μου επιτρέψετε να κάνω μια μικρή παρέμβαση στην απλασία του μαστού. Ξέρω ότι βομβαρδίζουμε τους τηλεθεατές μας με πολλές πληροφορίες, αλλά αξίζει ίσως να ξέρουν ότι στην απλασία του μαστού μπορεί να μην είναι υποπλαστικός ή απλαστικός μόνο ο μαστός, αλλά να λείπει και ο μείζωνας θωρακικός. Σωστό. Και σε αυτή την περίπτωση το ονομάζουμε σύνδρομο Σύνδρομο της της Αμαζόνος. Όχι. Αλλά μπορεί να υπάρχει κάποιο είδους δυσπλασία και στο αντίστοιχο άκρο, στο χέρι. Και σε αυτή την περίπτωση το ονομάζουμε σύνδρομο Ρόμπεργκ. Μάλιστα. Αυτό είναι σημαντικό να το διαγνώσει και ο παιδίατρος. Μα γι' αυτό είπα και ότι- βεβαίως οι μαστολόγοι. ώστε Γι' να αυτό σε είπα στο ότι πλαστικό. καμιά φορά νομίζουμε ότι έχει απλασία, ενώ δεν λείπει ο μείζωνας θωρακικός. Ναι. Δεν έχει γίνει όμως ο μαστός και είπα ότι θα πρέπει να περιμένουμε έως μία διετία από την ανάπτυξη του πρώτου μαστού. Ακριβώς. Αν δούμε ότι λείπει ο μείζωνας θωρακικός, τότε ασφαλώς είναι η γενεσία του μαστού. Κύριε Γνατιάδη, σας βλέπω έτοιμο να ρωτήσετε κάτι. Ναι, σαφώς. Ο περισσότερος κόσμος, οι άνθρωποι που δεν έχουν σχέση με ιατρική, νοσηλευτική κτλ. Και ακόμα περισσότερο οι ασθενείς, όταν τους πει ο γιατρός τους για αυτούς τους ίδιους ή για κάποιον πολύ κοντινό τους πρόσωπο ότι έχει όγκο στο μαστό, ταράζονται. Έχουν ταυτίσει στο φλοιό του εγκεφάλου τους, το έχουν καταγράψει ως καρκίνο. Σωστό. Είναι σωστό αυτό, είναι δίκαιο ή υπάρχουν και καλοήθηση όγκοι του μαστού και οι πιθανότητες να έχουν καρκίνο είναι λίγες? Το σωστό που είπα αφορούσε στην ερώτησή σας. Ναι. Είναι πολύ σωστή η ερώτησή σας και ως παρατήρηση. Θα πρέπει να ξέρουν οι ακροατές ότι στους 10 όγκους του μαστού, οι 9 είναι καλοήθης. Ένας μόνο είναι κακοήθης, άρα δεν χρειάζεται πανικός. Εκείνο που έχει σημασία είναι πάντα να συμβουλευόμαστε τον γιατρό και να παίρνουμε την υπεύθυνη γνώμη τι είναι. Οι όγκοι στο μαστό χωρίζονται σε δύο κατηγορίες, να κοινωνική διαφάνεια, στους λεγόμενους κυστικούς όγκους, όπου μέσα το περιεχόμενο του όγκου είναι υγρό και είναι η κίστης, η γαλακτοκύλη, το απόστημα αλλά και το αιμάτωμα μπορεί να έχει μία τέτοια μορφή, και οι συμπαγείς όγκοι που είναι το ινοαδένομα, το φυλλώδες αδένομα, το λίπομα, το αμάρτωμα, το στεάτωμα, διάφορες τέτοιες πιο σπάνιες κατηγορίες. Οι όγκοι αυτοί, εάν είναι της πολύ νεαρής ηλικίας, συνήθως είναι ινοαδένομα, είμαι σε μεγαλύτερη συχνότητα. Εάν είναι στην ηλικία τη μεγαλύτερη και γύρω στην εμεινόπαυση, πιο συχνές είναι οι κίστης. Αλλά πάντα υπάρχουν και όλα τα άλλα. Άρα, όταν βρούμε κάτι στο μαστό, δεν χρειάζεται πανικός. Χρειάζεται συμβουλή από τον ειδικό για να ξεκαθαρίσουμε. Ακριβώς. Πλέον δεν χρειάζεται πανικός γιατί έχουν εσάς, κυρία Μουζάκα, έτσι δεν είναι? Επομένως, η ανησυχία είναι δικαιολογημένη για να το διερευνήσουν, αλλά Ναι. όχι πανικός. Ναι, όχι ανησυχία. Δεν είναι το τέλος του κόσμου. Πώς το λέμε? Ανησυχία είναι πάντα εκεί. Ανησυχία με την έννοια της... Όχι, εγρήγορση, υπάρχει μία άλλη λέξη ή Θα τη βρούμε. επαγρύπνηση, δεν πάει Ναι, για ευαισθητοποίηση. Ευαισθητοποίηση για να το Για διερευνήσουν. να πάνε ας στον πούμε. γιατρό, ναι. Σημαντικό. Καμιά φορά, και να πω και αυτό, ότι σου λένε, έρχονται με ένα μεγάλο όγκο και λες καλά βρε παιδάκι μου, δεν το έβλεπες αυτό. Μα δεν μπορούσα, λέει γιατρέ. Δηλαδή, ο πόνος δεν σχετίζεται με το έβριμα στο μαστό. Μπορεί να πονάει μια γυναίκα χωρίς να έχει κάτι ψηλαφιτό ή να έχει ολόκληρο μόρφωμα και να μην πονάει. Και στα δύο Δεν μπορούσαν θα να έρθουν πρέπει στο ιατρείο συμβουλευτεί σας, τον εννοούσαν. γιατρό. Δεν μπορούσαν να έρθουν Να στο ιατρείο. πάνε σε γιατρό, δεν εννοώ Γενικότερα. μόνο το ιατρείο. Μόνο και μόνο ο φόβος για κάτι τέτοιο, τόσα που ακούμε συνέχεια η πρόληψη και μόνο, θα έπρεπε να ήταν μια δεν αιτία για είναι να έρθουν όλος σε ο εσά. κόσμος. Δεν είναι όλος ο κόσμος Όχι, ευαισθητοποιημένος. Λοιπόν, να Πείτε ευαισθητοποιηθείτε. μας όμως, κυρία Μουζάκα, τι ποσοστό του γενικού πληθυσμού έχει κάποιο είδους κίστη στο μαστό?
Και παρατηρείτε μια αύξηση τα τελευταία χρόνια. Οι κίστες του μαστού τη μεγαλύτερη αύξηση την παρουσιάζουν μετά τα 40. Η δεκαετία 40 με 50 έχει τη μεγαλύτερη συχνότητα κίστεων του μαστού, που φτάνει της τάξης στο 30% στο γενικό πληθυσμό, δηλαδή στο συνολικό. Αυτές οι κίστες βέβαια μπορεί να είναι μικρές, μεσαίες ή μεγάλες. Εδώ βλέπουμε εκεί που είναι το στρογγυλό, το άσπρο, μία κίστη πριν παρακεντηθεί, και δίπλα είναι μετά την παρακέντηση και την εμφύσιση αέρα μέσα στην κίστη. Βγάζουμε το υγρό, βάζουμε αέρα, ξανακάνουμε μαστογραφία για να δούμε το εσωτερικό τείχομα της κίστης. Και αν είναι ομαλό, δεν χρειάζεται τίποτε περαιτέρω. Μάλιστα. Τώρα θα μας πείτε... Εάν όμως δείξει ότι έχει ενδοκινά, εδώ βλέπετε σωληνάρια με κίστης γεμάτο υγρό που έχουμε παρακεντήσει. Εάν όμως στην κιστεογραφία στο τείχομα της κίστης διαπιστωθούν εκβλαστήσεις, καλή ώρα σαν τα θυλώματα που είπε στην προηγούμενη μας εκπομπή ο κύριος Κανέλης, τότε είναι η μοναδική περίπτωση που οι κίστες αυτές πρέπει να χειρουργηθούν. Θέλετε να μας πείτε ποιος είναι ο πιο συχνός καλοήθης όγκος? Στη νεαρή ηλικία είναι το ινοαδένωμα, στην δεκαετία 40 με 50 είναι η κίστης. Οπότε αυτό που είπε και ο κύριος Μπουκουβάλα. Αλλά είπαμε, υπάρχει και το λίπωμα και το αμάρτωμα και υπάρχουν ο φιλοειδής όγκος. Βρίσκεται ότι υπάρχει και μια αύξηση του αριθμού των περιστατικών των γυναικών που έχουν κίστη στους μαστούς, ή απλά είναι καλύτερες οι διαγνωστικές μας και οι επικονιστικές μέθοδοι και τις διαγνώσκουμε? Που βρίσκω, κύριε Μπουκουβάλα μου, σε μεγάλη αύξηση αυτή τη στιγμή είναι ο καρκίνος του μαστού στις νεαρές γυναίκες. Αυτό το κάτω των 40. Αυτό είναι το τραγικό. Ναι, γιατί βέβαια έχουμε συνηθίσει να ακούμε πάνω το 40. Οι κίστες και να αυξηθούν δεν μας πειράζει. Αλλά ο καρκίνος του μαστού που έχει αυξηθεί πάρα πολύ σε αυτή την δεκαετία των 30 με 40 είναι κάτι που μας θλίβει ειλικρινά πολύ. Εγώ, κύριε Μουζάκα, ήθελα να σας ρωτήσω για τη σχέση μεταξύ πόνου και όγκων του μαστού. Ο πόνος είναι ένα ανησυχητικό σύμπτωμα ή μάλλον υποδεικνύει κάποιο καλοήθιο όγκο του μαστού? Ο πόνος μπορεί να συνδυάζεται με παθολογία καλοήθη του μαστού, βασικά σε δύο περιπτώσεις θα πω. Ένα είναι στις φλεγμονές, η οξεία είναι, η χρόνια είναι, η απόστημα είναι, αυτά είναι φλεγμονή, και στην κίστη υποτάση. Δηλαδή, αν η γυναίκα ξαφνικά η κίστη της υπερπληρωθεί, μπορεί να έχει ένα πόνο. Συνήθως ο πόνος είναι ξεχωριστό θέμα. Και λέω ξεχωριστό θέμα διότι μπορεί να μην έχει κανένα άλλο έβριμα εκτός από τον πόνο, αλλά μπορεί και ο πόνος να μην είναι εσωμαστικής αιτιολογίας, να μην είναι από το μαστό. Δηλαδή, πόνο στο μαστό έχουμε από τις φλεγμονές που είπαμε, τον κυκλικό πόνο που συνδυάζεται με την έμεινο-ρίση, προεμεινορησιακό σύνδρομο κάνει μαστοδυνή αμφωτερόπλευρη, αλλά κάλλιστα μπορεί να έχουμε έναν έντονο πόνο στο μαστό που να είναι το λεγόμενο εξωμαστικής αιτιολογίας, ή από ένα φιενικό σύνδρομο, ή από μια κατώμορα άρθρωση, ή από μια μεσοπλεύρια νευραλγία, ή ακόμη και από μια επέμβαση στον άλλο το μαστό. Στον ένα μαστό, ο άλλος μαστός μπορεί αντανακλαστικά να κάνει πόνο, όπως και έκρημα. Άρα, για να ρωτήσουμε, ο καρκίνος πονάει? Συνήθως δεν πονάει. Δηλαδή 95-96% του καρκίνου δεν πονάει. Δίνουμε σημασία για τον πόνο εάν είναι εντοπισμένο σε ένα σημείο, χωρίς να έχουμε κάποια από τα άλλα εξωμαστικής αιτιολογίας ευρήματα του πόνου, και εκεί δίνουμε την προσοχή μας, μην τυχόν και είναι κάποια υποκλινική κακοήθεια. Ωραία. Πριν συνεχίσουμε την επόμενη ερώτηση, κυρία Μουζάκα, πάμε σε ένα διαφημιστικό break και πάλι μαζί σας. Doctors Live, και να συνεχίσουμε με την κυρία Ιωαννίδου Μουζάκα. Είχατε κάποια ερώτηση, κύριε Κανέλη. Επειδή μιλάμε για τους καλοήθεις όγκους μαστού, και ανακατεύουμε συνεχώς τους κακοήθεις όγκους μαζί. Και θεωρώ ότι είναι ίσως τελικά αυτό το ζήτημα που καίει όλους, όπως είπε η κυρία Μουζάκα προηγουμένως. Έχω ένα πλαστικό και την κυρία Μουζάκα εδώ μπροστά μου, τον κύριο Μπουκουβάλα και την κυρία Μουζάκα. Το ερώτημα λοιπόν που εγώ ήθελα να κάνω είναι μια γυναίκα η οποία θέλει να βάλει ενθέματα. Τι έλεγχο πρέπει να κάνει πριν βάλει τα ενθέματα, είτε για καλοήθεις είτε για κακοήθεις παθήσεις του μαστού, αφού βάλει το ένθεμα. Είτε μείνει έγκυος είτε δεν μείνει έγκυος. Πώς πρέπει να παρακολουθείτε από εκεί και πέρα για να είναι ασφαλής? Μάλιστα. Ξέρετε, η ερώτηση που κάνει την up to date. Αυτή τη στιγμή στη Διεθνή Βιβλιογραφία προσπαθούμε να δώσουμε απάντηση σε αυτό το ερώτημα. Μια γυναίκα νέα που κάνει
Νέα, μιλάω νέα, όχι αν είναι 40-50 χρονών, μιλάμε για 25 χρονών. Ποιες εξετάσεις θα πρέπει να υποβάλλετε πριν το χειρουργείο. Κονσένσους δεν υπάρχει ακόμη τελικό, με την άποψη την εξής. Έχει σημασία αν αυτή η κοπέλα που θα υποβληθεί σε αυξητική του μαστού έχει ελεύθερο ιστορικό ή έχει βεβαρημένο ιστορικό, εάν έχει κάνει τα παιδιά της, εάν δεν έχει κάνει τα παιδιά της, αν είναι μέχρι τα 25-30, και ανάλογα με αυτό σίγουρα πρέπει να γίνεται ένας πλήρης έλεγχος του μαστού. Έτσι, και με κλινική εξέταση και με υπερηχογράφημα που σε αυτή την ηλικία μπαίνει πρώτο, σε οποιοδήποτε έβριμα ακολουθεί μαγνητική μαστογραφία, και αν από εκεί δεν είμαστε τελείως ικανοποιημένοι, κάνουμε και την ψηφιακή μαστογραφία. Αλλά σίγουρα πρέπει να γίνεται πλήρης έλεγχος. Η εγκυμοσύνη και ο θυλασμός δεν παίζουν ρόλο στο ένθεμα, διότι το ένθεμα μπαίνει ή πίσω από το μαστό ή ακόμη και καλύτερα πίσω από το μείζωνα θωρακικό. Οπότε δεν επηρεάζει. Ή πίσω από την περιτονία. Ναι. Δεν επηρεάζει στο θέμα του θυλασμού ή της εγκυμοσύνης. Μετά... Όπως δεν επηρεάζει και στη μετέπειτα διάγνωση του καρκίνου του μαστού, αν παρουσιαστεί. Έτσι, αρκεί όμως αυτός που θα κάνει τη μαστογραφία να ξέρει πώς θα την κάνει, να τραβάει πίσω το ένθεμα και να πώς το λέμε, να επιστρώνει καλά το μαστό επάνω στο μηχάνημα, στο πλατό του μηχανήματος, ώστε να βγαίνει καθαρός. Αυτή η εξέταση είναι λίγο ζόρι και την έχουμε κάνει εμείς οι γυναίκες, και είναι λίγο... Και πρέπει να την κάνετε. Και πρέπει να την κάνουμε, όντως. Κυρία Γνατιάδη, έχετε κάτι να ρωτήσετε? Ήθελα να κάνω μια ερώτηση, ένα πικάντικο θέμα. Τέλος πάντων, πιστεύω ότι θα απασχολεί αρκετούς θεατές. Πολλές φορές ακούμε στη θάλασσα, βλέπουν κάποιον άντρα με αυξημένο το μαστό και λένε αυτός έχει γυναικομαστία. Και αυτό αφορά σαφώς μόνο τους άντρες, έτσι. Δεν μπορεί μια γυναίκα να έχει γυναικομαστία, και διορθώστε με αν κάνω λάθος. Έτσι κι αλλιώς έχει μαστούς. Εξού και η γυναικομαστία, δηλαδή ο άντρας παίρνει γυναικείο μαστό. Πώς μπορούμε να ξέρουμε εάν είναι παχύσαρκος, εάν έχει γυναικομαστία ή αν έχει κάποια άλλη διαμαρτία? Να είμαστε σίγουροι δηλαδή. Μην τον αδικούμε, ας πούμε, και όλα αυτά. Ναι, κοιτάξτε, από την εμφάνιση και μόνο πάντα. Έχουμε και κάτι ωραίες φώτο σε σχέση με την γυναικομαστία, γιατί να μας πείτε και πώς αντιμετωπίζετε. Ναι, μπορείτε να μου περάσετε την πρώτη σας, παρακαλώ, αν δεν θυμάμαι, έχω πίνακα ή δεν έχω. Έχουμε. Λοιπόν, μπράβο. Έχω και δεν είναι πίνακας, είναι σάμαρι. Λοιπόν, είναι καταρχήν τρεις κατηγορίες. Η γυναικομαστία των εφήβων, η γυναικομαστία η ιδιοπαθής και η ιατρογενής ή φαρμακευτική γυναικομαστία. Επίσης είναι και η λιπομαστία εδώ μέσα, αλλά δεν τη λέμε γυναικομαστία, γι' αυτό και δεν είναι στη διαφάνεια. Στην γυναικομαστία των εφήβων, όπως είπα, στο κοριτσάκι μπορεί κάποια στιγμή να αναπτυχθεί ο ένας ο μαστός και να καθυστερήσει η ανάπτυξη του άλλου. Έτσι και στον άντρα μπορεί στην ύβη να έχουμε μία αύξηση του μαστού. Ετερόπλευρη ή αφωτερόπλευρη. Γίνεται πανικός, τον φέρουν στο γιατρό οι γονείς κτλ. Και εδώ θα πρέπει να περιμένουμε 2 χρόνια μια γυναικομαστία εφήβων. Βλέπετε, στο νεαρό αγοράκι πέταξε ο μαζικός αδένας πίσω από τη θηλή. Θα πρέπει και εδώ να είμαστε καθησυχαστικοί, αφού προβούμε και σε μια εξέταση όρχεων, να καθησυχάσουμε τους γονείς και να τους πούμε ότι θα περιμένουν για μία διετία, γιατί μπορεί από μόνη της να υποστραφεί. Θα μας πείτε λίγο και πώς αντιμετωπίζονται πριν κλείσουμε το θέμα μας. Βεβαίως. Εάν αυτό λοιπόν είναι στην περίπτωση της υποστροφής, δεν χρειάζεται καμία αντιμετώπιση. Εάν όμως ξεπεράσει την ηλικία των 18 και ενοχλεί το νεαρό, τότε μπορούμε να επέμβουμε χειρουργικά και να ελαττώσουμε τον αδένα που υπάρχει μέσα στο μαστό. Την προηγούμενη παρακαλώ, εδώ είναι πάλι μια ιδιοπαθής γυναικομαστία. Σε αυτήν βλέπουμε για 2-3 γενναίες οι άντρες της οικογένειας να εμφανίζουν αύξηση του μεγέθους του μαστού, που συνοδεύεται όμως και με αδενικό ιστό. Σε διαφοροποίηση με την επόμενη που είναι λιπομαστία, εδώ έχει σκέτο λιπόδι ιστό μέσα στο μαστό. Και η τελευταία είναι μια ιατρογενής γυναικομαστία. Ο νεαρός, που δεν είναι πάρα πολύ νεαρός, είχε αρχίσει να χάνει τα μαλλιά του, άρχιζε και έβαζε λοσιόν
με ιστρογόνα στο κεφάλι για να μην πέσουν τα μαλλιά ή για να ξαναβγάλει μαλλιά εκεί που τα είχε χάσει, με αποτέλεσμα να κάνει μια ιατρογενή γυναικομαστία. Ωραία, μας πείτε λίγο πώς αντιμετωπίζονται. Αντιμετωπίζεται βασικά χειρουργικά. Έτσι, ή με τομή, ή με λιπαναρρόφηση, ή με οποιαδήποτε τεχνική. Είναι ο μοναδικός τρόπος. Γίνεται μοναδικός τρόπος, είναι η χειρουργική αντιμετώπιση. Βέβαια. Ευχαριστούμε πολύ, κυρία Μουζάκα. Εδώ να πω κάτι ακόμα, αν μου επιτρέπετε. Εδώ θέλω να τονίσω για τους άνδρες ότι επειδή ακριβώς έχουν αυτή την εμπειρία της γυναικομαστίας της Ήβης, που τυχόν ανεπτύχθηκε ο μαστός τους, που έπιαναν μια σκληρία πίσω από τη θηλή και μετά τους πέρασε, είναι και η πεπονόφλουδα που μπορούν να πατήσουν και να φύγουν αν τυχόν αναπτύξουν ένα καρκίνο στο μαστό, νομίζοντας ότι και αυτό θα φύγει από μόνο του και καθυστερούν να πάνε στο γιατρό. Άλλο στην εφηβεία και άλλο όταν έχουμε κάποια ηλικία μετά τα 50, εκεί θέλει άμεσα επαφή με τον γιατρό, με τον μαστολόγο. Ευχαριστούμε πολύ, κυρία Ιωαννίδου Μουζάκα. Μας είπατε πάρα πολύ ωραία. Να είστε καλά. Ευχαριστώ. Να αλλάξουμε λίγο την ιατρική μας σελίδα και να πάμε στη μονοδιαμερισματική αρθροπλαστική γόνατος. Σε εσάς, κύριε Βερναδάκη, που είσαστε ορθοπαιδικός χειρουργός, και να μας πείτε λίγο κάποια πράγματα τι ακριβώς είναι καταρχήν. Μάλιστα. Πρόκειται για ένα είδος αρθροπλαστικής γόνατος που γίνεται όταν υπάρχει αρθρίτιδα στο γόνατο, αλλά είναι τμηματική, εστιακή αρθρίτιδα, δηλαδή συμβαίνει στο έσω διαμέρισμα. Αυτό μπορεί να γίνει είτε γιατί φορτίζεται λίγο περισσότερο σε μερικούς ανθρώπους το έσω διαμέρισμα, είτε μετά από τραυματισμούς, και η μονοδιαμερισματική πάει να καλύψει ένα κενό ανάμεσα στην ολική αρθροπλαστική γόνατος, στην ολική αρθροπλαστική γόνατος και τη συντηρητική αντιμετώπιση της οστεοαρθρίτιδας. Αυτό το κενό πήγε να το καλύψει, ξεκίνησε το 1980 περίπου από τους Άγγλους, όπου φτιάξαν ένα σύστημα αρθροπλαστικής για το έσω διαμέρισμα, το οποίο δούλεψε πολύ καλά και έχει πολύ καλά αποτελέσματα, κυρίως μέσα στη δεκαετία. Κύριε Βερναδάκη, συγγνώμη που διακόπτω, αλλά πρέπει να εξηγήσετε τι είναι το έσω διαμέρισμα. Το έσω διαμέρισμα είναι το έσω τμήμα του γόνατος. Είναι δηλαδή στην ουσία μια αρθροπλαστική του έσω τμήματος του γόνατος. Μεταξύ ποιων οστών. Μεγαλύτερη καταπώνηση από το έξω. Ναι, συνήθως η αρθρίτιδα στο γόνατο ξεκινάει από το έσω διαμέρισμα. Αρχίζει μια σταδιακή ρευοποίηση του γόνατος και ο πόνος κυρίως όταν έρχονται οι ασθενείς βλέπουμε ένα στραβό γόνατο, δηλαδή ρευό γόνατο με την γωνία που είναι προς τα έξω, όπως τη ραχίτιδα, αν μπορούμε να πούμε παλιότερα. Και εκεί έρχονται οι ασθενείς με πόνο στο έσω τμήμα του γόνατος και αν το προλάβουμε αυτό πριν αρχίσει και δώσει πριν γίνει γενικευμένη αρθρίτιδα, μπορούμε να επέμβουμε με μια απλή επέμβαση που είναι σχετικά μικρής έκτασης, με μικρότερη τομή από την αρθροπλαστική, την ολική αρθροπλαστική του γόνατος. Βέβαια, πρέπει να είμαστε πάρα πολύ αυστηροί στις ενδείξεις. Αυτό ακριβώς θέλω να πω, ότι φαίνεται ότι είναι συγκεκριμένο ενδείξεων, γι' αυτό τονίσατε. Εγώ θα ήθελα να πούμε ότι στην αρθρίτιδα του γόνατος, όταν πια πάβουμε να μιλούμε για συντηρητική αντιμετώπιση, πρέπει να έχουμε δύο χειρουργικές αντιμετωπίσεις στο μυαλό μας. Μία είναι η εστιακή, η μονοδιαμερισματική αρθροπλαστική και η άλλη είναι οι οστεοτομίες, εκεί που διορθώνουμε τους άξονες. Τα καινούρια δεδομένα όσον αφορά τη μονοδιαμερισματική αρθροπλαστική γόνατος είναι ότι δεν είναι η ηλικία και η παχυσαρκή αντέμιξη. Μπορούν μεγάλης ηλικίας ασθενείς που πάσει μόνο το έσω διαμέρισμα να κάνουμε με μεγάλη επιτυχία μονοδιαμερισματική. Η απαραίτητη προϋπόθεση για να γίνει αυτή η επέμβαση είναι να μην έχει διαταραχθεί, να μην έχει πειραχθεί ο πρόσθετος χιαστός, να έχουμε δηλαδή ακέραιο τον πρόσθετο χιαστό, γι' αυτό καλό είναι να κάνουμε μια μαγνητική τομογραφία πριν το χειρουργείο, να μην υπάρχει πρόβλημα στο έξω διαμέρισμα, αν με ρωτήσετε τι είναι το έξω, είναι η έξω πλευρά του γόνατος, και επίσης σχετικές αντεδείξεις είναι να υπάρχει αυτό που λέμε επιγονατοδομηριαία ευαισθησία, δηλαδή ένα πρόβλημα στην επιγονατίδα και στους μυριαίους κονδύλους. Αυτό είναι σχετική αντένδειξη. Από εκεί και πέρα, αν δούμε ότι υπάρχει το πρόβλημα μόνο στο έσω διαμέρισμα, μπορούμε να κάνουμε την μονοδιαμερισματική. Μια άλλη ένδειξη είναι να μην έχουμε μεγάλες διαταραχές του άξονα. Όπως είπα, οι οστεοτομίες είναι μια άλλη χειρουργική αντιμετώπιση που εκεί διορθώνουμε τον άξονα. Και αν δούμε διαταραχή στον άξονα της όθωσης του γόνατος
Χωρίς οστεοαρθριτικές αλλοιώσεις, θα έλεγα ότι οι χειρουργοί ορθοπαιδικοί πρέπει να σκέφτονται και την οστεοτομία. Επίσης, άλλη ένδειξη σημαντική είναι να μην υπάρχει διαταραχή στην κάμψη και στην έκταση του γόνατος. Δηλαδή, να διατηρεί την κινητικότητα το γόνατο. Όταν υπάρχει μια ρευοποίηση πάνω από 15 μοίρες, δηλαδή να έχει στραβώσει το γόνατο πάνω από 15 μοίρες, ή αν έχουμε ένα έλλειμμα έκτασης πάνω από 15 μοίρες, τότε ίσως είναι πολύ αργά να σκεφτούμε τη μονοδιαμερισματική αρθροπλαστική γόνατος. Να στραβώσει προς τα έσω η ρευοποίηση. Ναι. Και αν συγκρίνουμε τις δύο επεμβάσεις, δηλαδή την ολική αρθροπλαστική του γόνατος με την μονοδιαμερισματική, ποια είναι τα αποτελέσματα καλύτερα? Θα έλεγα ότι η μονοδιαμερισματική έχει μια πιο γρήγορη αποκατάσταση. Είναι μια πιο απλή επέμβαση, λιγότερες αιμορραγίες και έχουμε λιγότερη διαμονή στο νοσοκομείο. Θέτουμε σε λιγότερο κίνδυνο τον ασθενή γιατί είναι πιο απλή επέμβαση και ο ασθενής έχει ένα πολύ μεγάλο βαθμό ικανοποίησης με τα εγχειρητικά. Κύριε Βερναδάκη, εγώ στα πλαίσια της εκπαίδευσής μου είχα κάνει 6 μήνες στο Rolling Bristol Orthopedic Hospital, που ίσως πολύ καλά ξέρετε, ήταν πρωτοποριακό νοσοκομείο. Και αυτό, αν θυμάμαι καλά, ήταν το 86 ή κάτι τέτοιο. Δεν είχα δει κάποια τέτοια επέμβαση τότε. Είναι πιο καινούργια επέμβαση, έχει εξελιχθεί αργότερα. Πότε έγινε η πρώτη? Ναι, όπως είπα, ξεκίνησε στην Οξφόρδη αυτό το 1982 και ήταν περίπου εκείνα τα χρόνια. Για μερικά χρόνια δεν το πρόλαβα. Ίσως δεν είχε επεκταθεί, ήταν άλλη ομάδα γιατρών. Αλλά έχουν γίνει έρευνες και έχει μελετηθεί ότι αν γίνει με τις σωστές ενδείξεις, που είναι πολύ αυστηρές, σε συγκεκριμένη ομάδα ασθενών, η δεκαετής επιβίωση είναι πάρα πολύ μεγάλη. Πάνω από 80%. Όχι επιβίωση, επιβίωση της αρθροπλαστικής. Ναι. Επιτυχής έκβαση. Ναι. Θα έλεγα. Κύριε Κανέλη, ρωτήστε κι εσείς. Εγώ να καταλάβω το εξής και να το τονίσουμε εδώ πέρα. Δεν έρχεται η μέθοδος να αντικαταστήσει την ολική αρθροπλαστική του ισχύου. Η μέθοδος έρχεται με εντελώς περιορισμένες και συγκεκριμένες ενδείξεις να προσφέρει σε έναν άρρωστο που περιμένει και η άλλη του άρθρωση, το άλλο κομμάτι, το υπόλοιπο της αρθρώσης να χαλάσει για να μπει πια στις ενδείξεις ολικής αρθροπλαστικής, να κάνει κάτι πριν από αυτό. Μάλιστα. Το βασικό, γιατί η σύγκριση της ολικής αρθροπλαστικής και της μονοδιαμερισματικής, από ό,τι κατάλαβα, δεν είναι μια συνολική επιλέγω αυτή τη μέθοδο για να μην κάνω την άλλη για να πάω γρηγορότερα σπίτι μου. Θα έλεγα είναι αυτό που λέει ο κόσμος, άστο και όσο αντέξει. Αν κάνει κανείς μια επέμβαση η οποία είναι πιο απλή, αλλά γίνει πιο σύντομα, πριν αφήσει να γενικευθεί η οστεοαρθρίτιδα στο γόνατο, τότε τα αποτελέσματα είναι καλύτερα και είναι και πιο ασφαλές για τον ασθενή. Πείτε μας, αν θέλετε, ποια είναι η συχνότητα αυτών των επεμβάσεων? Δηλαδή, κάθε 100 αρθροπλαστικές που γίνεται, πόσο της 100 είναι μονοδιαμερισματική? Δεν είναι πολύ μεγάλο, σήμερα, αλλά εγώ θα έλεγα ότι όλοι οι χειρουργοί θα πρέπει να το σκέφτονται όταν βλέπουν ακέραιο το έξω διαμέρισμα. Περίπου μία στις 20 αρθροπλαστικές γόνατος θα μπορούσε να γίνει με μονοδιαμερισματική. Οπότε είναι αρκετά συχνές αυτές οι επεμβάσεις. Βέβαια, οι Έλληνες φοβούνται να πάνε στους γιατρούς και πάνε όταν... Βεβαίως. Και φοβούνται να πάνε στο γιατρό και πάνε όταν τα αποτελέσματα δεν είναι γενικευμένοι. Γιατί φοβούνται ίσως άραγε. γιατί όταν τους πούμε για χειρουργείο υπάρχει ένας φόβος του χειρουργείου. Είναι η εκπαίδευση που χωλαίνει σε αυτό το θέμα. Αν υπήρχε εκπαίδευση από το σχολείο και βοηθούσε τον κόσμο να ξέρει ότι από τον γιατρό μόνο καλό θα δει, δεν θα ήταν έτσι τα πράγματα. Πιστεύω ότι το ξέρουν. Όταν δεν έχουν άλλη επιλογή, ειδικά έρχονται σε εσάς, κύριε Βερναδάκη, έτσι δεν είναι? Ναι, θα έλεγα ότι το πιο βασικό για να αρχίσει μια θεραπεία είναι να υπάρχει σχέση εμπιστοσύνης. Αν εμπιστεύονται τον γιατρό τους και τους προτείνει κάτι που ίσως η σκέψη που κάνω εγώ είναι τι θα έκανα στη μητέρα μου ή στην αδερφή μου, αν είχε αυτό το πρόβλημα. Έτσι. Αν λοιπόν εμπιστευτούν τον γιατρό και κάνουν νωρίς μια θεραπεία, έστω και χειρουργική, τότε το αποτέλεσμα θα είναι πάντοτε καλύτερο από ότι αν παρατείνουν και δεν από φόβο να πάνε στον γιατρό ή να αποφασίσουν μια χειρουργική επέμβαση, φτάσουν στο τελικό στάδιο μιας νόσου. Οι συγγενείς υποθέτει ακριβώς αυτό, ότι θα πάνε νωρίτερα, αρκετά νωρίτερα, με τα πρώτα συμπτώματα στον γιατρό, που θα τον βάλει και εκείνο στη διαδικασία εφόσον έχει υπόψη του τη μονοδιαμερισματική μέθοδο. Ακριβώς. Εγώ να πω και κάτι άλλο. Έκανε τη μονοδιαμερισματική. Κινδυνεύει συνέχεια να κάνει πρόβλημα στην εξωτερική επιφάνεια και να χρειαστεί αργότερα να υποβληθεί
Μόνο διαμερισματική απ' έξω ή ολική αρθροπλαστική? Σίγουρα ο κίνδυνος υπάρχει, αλλά οι μονοδιαμερισματικές μπορούν να μετατραπούν σε ολικές αρθροπλαστικές. Και επειδή, όπως είπα παλιότερα, είχαμε και την ηλικία σαν απέντηξη, τώρα δεν είναι ηλικία, αλλά αν κάνει κάποιος άνθρωπος στα 40, 50, 60 έτη της ζωής του μια μονοδιαμερισματική, μπορεί αργότερα, αν εξελιχθεί η αρθρίτιδα στο έξω διαμέρισμα, να κάνει με ασφάλεια μια ολική αρθροπλαστική. Να ζητήσω εγώ από τον έτερο ορθοπαιδικό της παρέας να κάνει μια κριτική σε αυτό. Ναι, ήθελα να πάνω όχι, έχει ερώτηση να κάνει. Μπορεί να μην είναι τόσο δημοφιλής. Εγώ την ξέρω από το 1985 στο νοσοκομείο Χανίων. Ο Μακαρίτης ο Βαλιράκης την έκανε. Σπάνια, βέβαια, 2-3 φορές τη δοκίμασε. Γιατί είναι ακριβώς ο λόγος που λέτε ότι στην Ελλάδα, όπως και στο σύνδρομο Καρπίου Σωλήνος, έτσι και στην αρθρίτιδα γόνατος, ο κόσμος πηγαίνει στα τελευταία στάδια, αφού δηλαδή έχει επεκταθεί η αρθρίτιδα, έχει απλωθεί. Αλλά επί του προηγουμένου που είπαμε για το πόσο είναι ο βίος μιας αρθροπλαστικής τέτοιας, αν θεωρήσουμε ότι δεν έχουμε στο έξω διαμέρισμα, έτσι. Όλοι ξέρουμε ότι μια ολική γόνατος ισχύου ζει, ξέρω εγώ, 10-15 χρόνια, ανάλογα με τη φίρμα και όλα και πώς είναι φτιαγμένο και το υλικό. Μια μονοδιαμερισματική επιτυχημένη επέμβαση, δεδομένου ότι και το υλικό της μπορεί να είναι πιο ευαίσθητο, έτσι δεν στηρίζεται όπως η ολική, πόσο καιρό μπορεί, πόσο βίο έχει να ζήσει, ας πούμε, για να φθαρεί και να θέλει αντικατάσταση? Και αν θέλει αντικατάσταση, θέλει οπωσδήποτε revision με μια ολική ή μπορεί να μπει πάλι μια μονοδιαμερισματική στη θέση της, μεγαλύτερη, κάπως έτσι? Ναι. Κοιτάξτε, ως αναθεώρηση δηλαδή. Καταρχάς νομίζω ότι για να γίνει σωστά, πρέπει να γίνει σωστά η μονοδιαμερισματική. Δηλαδή, αν γίνει μια σωστή τεχνική χειρουργική, μια μονοδιαμερισματική αρθροπλαστική γόνατος, θα έχει ένα πολύ καλό αποτέλεσμα και το μετράμε στη δεκαετία. Αν ξεπεράσει τη δεκαετία, είμαστε ευχαριστημένοι. Και η Οξφόρδη που έχει κάνει από το 1980 έχει πολύ καλά αποτελέσματα μετά τη δεκαετία. Από εκεί και πέρα, αναθεώρηση της μονοδιαμερισματικής με μονοδιαμερισματική συνήθως δεν γίνεται. Μετατρέπεται σε ολική αρθροπλαστική, η οποία βέβαια δεν έχει τεχνικές δυσκολίες, παρά μόνο ίσως αν χρειαστεί κάποια αρθροπλαστική αναθεώρηση, όπως τη λέμε. Κόβεις λίγο παραπάνω, δηλαδή, γιατί έχει κοπεί ήδη χαμηλά. Ή βάζουμε κάποια σφήνα, όπως σφήνα για να ανέβει, το διαμέρισμα. Σφήνα που μπορεί να είναι και το πολυθυλένιο μέσα εκεί. Δηλαδή, κύριε Βερναρδάκη, μπορείτε να μας συνοψίσετε, αν θέλετε, τις ενδείξεις. Ποιες είναι οι ενδείξεις της μερικής, ας το πούμε, αρθροπλαστικής? Οι ενδείξεις, ξαναλέω, δεν είναι ηλικιακή παχυσαρκία. Οι τραυματικές ενδείξεις, δηλαδή τα τραύματα και τα κατάγματα, είναι η συχνότερη ένδειξη? Βέβαια. Μετά από κατάγματα, πολύ συχνά έχουμε οστεοαρθρίτιδα μόνο του έσω διαμερίσματος. Η ένδειξη λοιπόν είναι να υπάρχει βλάβη στο χόνδρο του έσω διαμερίσματος, ενώ η όλη άλλη άρθρωση είναι ανέπαφη. Τι σημαίνει ανέπαφη? Να υπάρχει πρόσθετος χιαστός ακέραιος, το έξω διαμέρισμα είναι ακέραιο, να μην υπάρχει μεγάλη, να μην είναι ρευό, δηλαδή να μην υπάρχει γωνίωση του γόνατος και να μην υπάρχει μεγάλο έλλειμμα έκτασης. Αυτό τι σημαίνει? Ότι πιάνουμε την αρθρίτιδα στην αρχή της, σε σημείο τέτοιο που να μπορούμε να κάνουμε μια απλή, ανέμακτη και ελάχιστη επεμβατική επέμβαση. Εγώ να ρωτήσω τώρα πώς γίνεται αυτή η επέμβαση, τι κάνετε ακριβώς, πόσο διαρκεί και τι μεταχειρητικό πόνο έχει. Ναι. Γιατί συνήθως οι ορθοπαιδικοί δεν μοιάζουν με τους μαστολόγους, εσάς πονάνε οι επεμβάσεις. Πριν όμως που μας πείτε λεπτομέρειες, γιατί θέλουμε να δείξουμε και το βίντεο και δεν θέλουμε να το διακόψουμε, πάμε σε ένα διαφημιστικό break και πάλι μαζί σας. Doctors Live. Εδώ είμαστε με τον ορθοπαιδικό χειρουργό μας, τον κύριο Βερναρδάκη, και μιλάμε για τη μονοδιαμερισματική αρθροπλαστική γόνατος. Είπατε, θα μας εξηγήσετε λίγο κατόπιν της ερώτησης της κυρίας Μουζάκα. Θέλετε να διατυπώσετε πάλι την κυρία Μουζάκα, την ερώτησή σας? Εγώ ρώτησα τι συμβαίνει κατά τη διάρκεια της επέμβασης, τι κάνετε, πόσο διαρκεί αυτή η επέμβαση και αν η επέμβαση αυτή έχει πόνο. Γιατί σε σχέση η ορθοπαιδική με τους μαστολόγους, εμείς δεν πονάμε, εσείς πονάτε από ό,τι ξέρω.
Ναι, πολύ σωστά. Όλος ο κόσμος πιστεύει ότι το γόνατο πονάει. Δηλαδή, όταν ακούει για αρθροπλαστική γόνατος, έχει έναν στην οικογένειά του που έχει μια ανάλογη επέμβαση υποστεί και λέει ότι πονάει το γόνατο. Πάντως το γόνατο εμένα δεν μου φαίνεται ότι πονάει, δεν ξέρω κιόλας, δεν έχω πάθει κάτι. Πάμε να δούμε εδώ τι ακριβώς γίνεται στο γόνατο. Εδώ είναι ένα βίντεο. Στην ουσία αυτό που βλέπετε είναι το έσω διαμέρισμα. Αφού μετρήσουμε ακριβώς αφαιρούμε ένα κομμάτι από την κνήμη σε σωστό άξονα, να είναι τελείως κάθετο στον οριζόντιο άξονα της κνήμης και με ειδικά εργαλεία, όπως βλέπετε, πολύ ακριβή, κάνουμε πρώτα την οστεοτομία της κνήμης. Στη συνέχεια, βλέπετε το γόνατο είναι συνέχεια σε 90 μοίρες κάμψη. Μετά πάμε στο μυριαίο, κόβουμε ένα κομμάτι από τον οπίστιο μυριαίο κόνδυλο, πάλι με τα ειδικά εργαλεία, έτσι ώστε να υπάρχει παραλληλότητα και αφήνουμε ένα κενό. Αυτό το κενό, όπως βλέπετε εκεί, θα καλυφθεί από τα μεταλλικά εμφυτεύματα, τα οποία τοποθετούνται πάντοτε με τη χρήση τσιμέντου στην μονοδιαμερισματική. Και ανάμεσα στα δύο υπάρχει αυτό το μπλε, το οποίο είναι στην αρχή το δοκιμαστικό, αλλά μετά είναι το πλαστικό, το πολυεθυλένιο, το οποίο είναι πάρα πολύ σκληρό πια και πάρα πολύ γερό, έτσι ώστε να αντέχει στον χρόνο, που είναι ανάμεσα στις δύο αρθρώσεις. Είναι αυτό που είναι υπεύθυνο για να γίνεται μια ομαλή κίνηση και να αποκατασταθεί η κάμψη και η έκταση του γόνατος. Με λίγα λόγια, αυτή είναι η επέμβαση. Βλέπετε και το εμφύτευμα που μπαίνει, το μεταλλικό που καλύπτει το μυριαίο κόνδυλο. Και έτσι αφαιρούμε τη βλάβη εστιακά και το γόνατο έχει την ίδια κινητικότητα που είχε στο παρελθόν, όταν ήταν φυσιολογικό. Ένα από τα βασικά προβλήματα της αρθροπλαστικής είναι η αρθροπλαστική να έχει την κινηματική που είχε παλιότερα. Είναι πετυχημένη αυτή η επέμβαση? Βέβαια και είναι πετυχημένη. Οι αρθροπλαστικές γενικά θεωρούνται έχουν πολύ μεγάλο βαθμό επιτυχίας και είναι επεμβάσεις οι οποίες έχουν πολύ μεγάλο βαθμό ικανοποίησης μετά από αυτά τα χειρουργία από τον ασθενή. Τώρα, όσον αφορά για τον πόνο που με ρωτήσατε. Ναι, και κάτι άλλο μου ήρθε στο μυαλό μου, κύριε Βερναρδάκη, με την κίνηση που είδα του γόνατος. Ξέρετε ότι οι μοναχές συνηθίζουν πάρα πολύ τη γονοεκκλησία. Αυτές έχουν μεγαλύτερη επίπτωση σε αυτού του είδους τις παθήσεις του γόνατος ή όχι? Ναι, οι μοναχές, μετάνοιες, το πρόβλημα που πάσχουν είναι κυρίως έχουν επιγονατιδομυριαίο πόνο. Δηλαδή, ο πόνος οφείλεται στην πρόσκρουση της επιγονατίδας στους μυριαίους κονδύλους. Δεν είναι ένδειξη για τέτοιες επεμβάσεις, αλλά συνήθως δεν είναι και ένδειξη για αρθροπλαστική γόνατος. Πάντως είναι απαραίτητη αυτή η επέμβαση. Βοηθάει πάρα πολύ, έχει πολύ μεγάλο βαθμό γρήγορη αποκατάσταση και όσον αφορά τον πόνο, ο πόνος θα έλεγα ότι είναι ομαδική δουλειά. Ο μεταγχειρητικός. Ναι, ο πόνος όσον αφορά τα χειρουργία κυρίως της αρθροπλαστικής γόνατος, θα έλεγα ότι πρέπει να γίνονται σε κέντρα που είναι ομάδα με αναισθησιολόγο, ο οποίος να ξέρει να ελέγχει τον πόνο, ειδικά τις πρώτες μεταχειρητικές μέρες. Και υπάρχουν πάρα πολύ μοντέρνες τεχνικές αναισθησιολογικές για να ελέγχεται ο πόνος, έτσι ώστε να αποκτά θάρρος γρήγορα ο ασθενής, βλέποντας ότι έχει ένα ανώδυνο γόνατο στην αρχή με υποαναισθησία. Είναι περίπου όπως όταν φεύγει κανείς από τον οδοντίατρο, που δεν πονάει και βλέπει και μετά αποκτά θάρρος, ότι πήγα καλά. Μετά λοιπόν, αφού αποκτήσει θάρρος και αρχίσει και κινεί το γόνατο ανώδυνα, σιγά σιγά πάβει η επίδραση της αναισθησίας, εκεί προλαμβάνει να επέμβει ένας καλός φυσιοθεραπευτής, έτσι ώστε να έχουμε πετύχει ένα πολύ μεγάλο εύρος κίνησης και μέσα σε 3 με 5 μέρες μπορεί κάποιος να φύγει από το νοσοκομείο με ένα εύρος κίνησης μεταξύ 0 και 90 μοίρες, που είναι ένα λειτουργικό γόνατο και σχεδόν παντελή έλλειψη πόνου. Αυτό όμως είναι ένα θέμα ομαδικής δουλειάς, το οποίο έχει μελετηθεί και υπάρχουν κέντρα στο εξωτερικό, τα οποία ονομάζουμε κέντρα γρήγορης ανάρρωσης, όπου δείχνει πόσο σημασία έχει η ομαδική δουλειά, όχι μόνο από τον χειρουργό, αλλά και από την ομάδα που υπάρχει, για να έχει ένα καλό αποτέλεσμα ένας ασθενής. Χρειάζεται μετάγγιση αίματος, κυρία Βερναδάκη, σε μια τέτοια? Όχι, συνήθως δεν χρειάζεται μετάγγιση. Οι αρθροπλαστικές γόνατος γενικά γίνονται υπό ίσχυμο επίδεση, δηλαδή κόβουμε την κυκλοφορία, αλλά αυτό μπορεί να γίνει και χωρίς τοποθέτηση ίσχυμου επίδεσης και μόνο κατά τη διάρκεια της τοποθέτησης του τσιμέντου για λίγα λεπτά κόβουμε την κυκλοφορία.
Είναι ξαναλέω, μια πιο απλή επέμβαση που πρέπει να την ξέρει ο κόσμος και να μην φοβάται να πηγαίνει στον ορθοπαιδικό, έτσι ώστε να προλαμβάνει και όταν μπει η ένδειξη να μπορεί να υποβληθεί ο ασθενής. Συγγενείς σας έρχονται με την ίδια άνεση? Ναι, έρχονται. Όταν τους πω για χειρουργείο, βέβαια, είναι τα δύσκολα, αλλά ο φόβος του χειρουργείου υπάρχει σε όλους τους ανθρώπους, νομίζω. Ασφαλώς. Ένας έχει συμπτώματα και έρχεται, κάνει την επέμβαση. Μετά είναι ελεύθερο συμπτωμάτων. Πάβει δηλαδή να πονάει μετά την επέμβαση. Θα λέγω ότι με τη χρήση βακτηριών αγκώνος για 20 μέρες και με προφυλάξεις τη φυσιοθεραπευτική αντιμετώπιση, μετά το 20ήμερο νιώθει πάρα πολύ καλά και πολλοί μπορούν να πάνε στις δουλειές τους, να αφήσουν τις πατερίτσες και μέσα σε ένα 20ήμερο να γίνουν καλά. Πότε τους αφήνετε να είναι, συγγνώμη, σας διάκοψα κύριε Κανέλη, πότε ξεκινάει να είναι αυτό που λέμε weight bearing, να μπορεί να πατήσει το πόδι το χειρουργημένο? Έστω ελαφρά με την πατέριτσα, πώς το κάνετε? Άμεσα, 4 ώρες μετά το χειρουργείο, κινητοποιούμε τον ασθενή. Σε σχέση με την ολική αρθροπλαστική γόνατος, είπαμε ότι είναι μικρότερη επέμβαση, θέλει λιγότερο χρόνο για να γίνει, ίσως και πιο λίγα υλικά. Ο χρόνος που πατάει το πόδι και που θα νοσηλευτεί μέσα στο νοσοκομείο είναι μικρότερος σε σχέση με την ολική αρθροπλαστική πάντα. Όχι με τη σημερινή εποχή. Σαφώς σήμερα όλες αυτές οι αρθροπλαστικές πατάνε νωρίτερα και νοσηλεύονται λιγότερο. Αλλά η μονοδιαμερισματική σε σχέση με την ολική πατιέται γρηγορότερα το πόδι και νοσηλεύεται και φεύγει γρηγορότερα από το νοσοκομείο ασθενής. Ναι, αυτό εξαρτάται και από την τεχνική της ολικής. Συνήθως ναι, η απάντηση είναι ναι. Αλλά υπάρχουν και τεχνικές ολικής αρθροπλαστικής που έχουμε πάρει πολύ γρήγορη κινητοποίηση. Αλλά εκεί σίγουρα είναι μια κατηγορία τουλάχιστον πιο βαριά επέμβαση. Που σημαίνει ότι οι αιμορραγίες ήταν σίγουρα μεγαλύτερες σε μια ολική αρθροπλαστική. Ο πόνος σίγουρα θα χρειάζεται καλύτερη αντιμετώπιση από τον αναισθησιολόγο και η φυσιοθεραπευτική υποστήριξη σίγουρα θα είναι πιο εντατική με την ολική αρθροπλαστική γόνατος. Δηλαδή σε γενικές γραμμές, εκτός από κάποιους τύπους μόνο που είπατε ολικών, σε γενικές γραμμές επανέρχονται γρηγορότερα. Ναι. Κύριε Κανέλη, είχατε ερώτηση? Ναι, ήθελα να ρωτήσω, η νόσος του οχοδήλας δεν τελειώνει τελικά, από ό,τι έχω καταλάβει, που σημαίνει ότι, και θα ήθελα να το ξέρω, τι ποσοστό αυτών των αρρώστων τελικά θα καταλήξουν να κάνουν ολική αρθροπλαστική γόνατος? Πόσοι από αυτούς που έχουν προλάβει, που έχουν μπει με τις απόλυτες ενδείξεις, που έχουν... Ναι. Τι θα γίνει στη συνέχεια? Κοιτάξτε, αυτό είναι αποτέλεσμα της ηλικίας τους. Σίγουρα δεν αντέδειξε όμως η ηλικία. Η ιατρική έχει βελτιώσει όμως και το χρόνο ζωής. Οι ασθενείς λοιπόν που ζουν περισσότερα χρόνια σίγουρα θα αποκτήσουν αρθρίτιδα σε κάποια άρθρωση. Άρα, αν η μονοδιαμερισματική γίνει σε κάποιον μεγάλης ηλικίας, τότε αυτός μάλλον δεν θα υποβληθεί σε μια ολική αρθροπλαστική. Αν όμως κάνουμε μονοδιαμερισματική αρθροπλαστική σε κάποιον νέο άνθρωπο, είναι πολύ πιθανό να κάνουμε και στο μέλλον μια ολική αρθροπλαστική. Γιατί μας και ένα τελευταίο, οπότε σε πόσο καιρό μπορεί να επιστρέψει στις φυσιολογικές του δραστηριότητες, να επιστρέψει στη εργασία του, να κάνει σπορ κτλ? Θα έλεγα, τα σπορ δεν μπορεί να κάνει σπορ κάποιος μετά από μονοδιαμερισματική. Αλλά θα μπορούσε να κάνει ήπια ποδήλατο, να περπατήσει, καράτε. ορειβασία. Αυτό μπορεί να το κάνει περίπου 2 με 3 μήνες μετά από την επέμβαση. Υπάρχει καμία συγκεκριμένη αγωγή που πρέπει να κάνει μετά τη μεταχειρητική του αγωγή? Οι ασθενείς φεύγουν από το νοσοκομείο με αντιπικτική αγωγή για πρόληψη της θρόμβωσης και με αναλγητική αγωγή. Συνήθως η αναλγητική αγωγή είναι πολύ ήπια, παρακεταμόλη απλώς ή ένα πιο ισχυρό το Lonarrit. Δηλαδή δεν χρειάζεται αναλγητική αγωγή. Η χρήση της αντιπικτικής αγωγής είναι επιβεβλημένη από την ορθοπαιδική εταιρεία και την εφαρμόζουμε πάντα. Κυρία Μουζάκα, έχετε κάτι να ρωτήσετε? Σας κάλυψε? Η επιστήμη προχωράει από μόνη της, που λέω εγώ. Έτσι, βέβαια. Και με την παρατήρηση και Κύριε τη συμβολή των γιατρών. Εγώ τώρα στο θέμα της αγωγής, οπωσδήποτε πρέπει να κάνει και κάποια φυσικοθεραπεία. Η ενδυνάμωση τετρακεφάλων δεν είναι εκτός από τη φαρμακευτική αγωγή. Έτσι, ναι. Μάλιστα, πολλές φορές λέμε και πριν, στα κέντρα στο εξωτερικό, κάνουν φυσιοθεραπευτική υποστήριξη και πριν την θεραπεία. Προεγχειρητικά. Δηλαδή. Μάλιστα, μερικοί εκπαιδεύονται πώς να κάνουν χρήση και της πατερίτσας. Και όλα αυτά βοηθάνε πάρα πολύ στην ανάρρωση. Όταν είναι ένας εκπαιδευμένος ασθενής, είναι ένας πολύ καλός ασθενής. Χρήση για να μάθουν πώς θα τη χρησιμοποιούν, να τους χρησιμεύσει μεταχειρητικά. Δηλαδή, με αυτή την έννοια. Βέβαια, σωστά. Να σας ευχαριστήσουμε σε αυτό το σημείο, κύριε Βερναδάκη, γιατί μας τα είπατε ωραία.
για τη μονοδιαμερισματική αρθροσκοπική γόνατος, έτσι, θα σας βάλω όλους να το πείτε. Πλαστική. Για πείτε τι. Αρθροπλαστική. Δεν θα το πείτε πιο δύσκολο. Λοιπόν, ευχαριστούμε πάρα πολύ κύριε Βερναδάκη. Να είστε καλά. Ευχαριστούμε πάρα πολύ κύριε Κανέλη. Ευχαριστούμε πάρα πολύ κύριε Γνατιάδη. Να ευχαριστήσουμε την κυρία Μουζάκα και να ευχαριστήσουμε και εσάς κύριε Μπουκουβάλα. Να ευχαριστήσουμε όλους εσάς που μας παρακολουθείτε. Ευχόμαστε να σας καλύψουμε, αλλιώς τηλεφωνήστε μας. Γεια σας από εμάς, από Doctors Live.